Τάτ. Βγαίνει ο Γιώργος Νεοφίτου να πάρει μπάλα στο ίδιο play. Οι φιλοξενούμενοι με νωρίτερα. Το screen στον Ρόμπερσον, ο Ρόμπερσον βγαίνει, αντιμετώπιση από τον Μπαπτίστ, Ρόμπερσον μέσα για τον Τσουπ. Αυτός στο hook είναι άστοχος, μάχες για το rebound. Κατοχή για τον Αποέλ. Δεν προλαβαίνει να σώσει την μπάλα ο Ιάκωβος Παντελή. 14 δευτερόλεπτα ανανεώνεται ο χρόνος των φιλοξενούμενων. Και για να δούμε αν θα πάνε σε μια γρήγορη επίθεση ώστε να έχουν ακόμη μια κατοχή πριν το τέλος της τρίτης περίοδου. Στην επαναφορά ο Τάτ. Μέσα για τον Νεοφίτου, αστοχή σε μια εύκολη προσπάθεια αυτός. Εξαιρετικό play εδώ από τους φιλοξενούμενους, κακό το τελείωμα από τον αρχηγό. Παντελή, λογικά θα σπαταλήσει όλο τον χρόνο που έχει στην διάθεσή της η ομάδα της Λάρνακας. Μακφάντεν για τον Μπαπτίστ, αυτός μπροστά στον Wood. Ο Μακφάντεν όποτε παίρνει την ευκαιρία τελειώνει την φάση. 17 δευτερόλεπτα όλα για τον Αποέλ. Με την μπάλα να πηγαίνει στα χέρια του Τσουπ. Το έκαναν και στην προηγούμενη φάση αυτό. Οι παίχτες του Αποέλ. Τσουπ επιτίθεται στον Μπαπτίστ και χρεώνεται με βήματα. Το 56-47 παραμένει και τώρα η ΑΕΚ έχει την ευκαιρία σε 7,9 δευτερόλεπτα που απομένουν να μεγαλώσει κι άλλο την διαφορά. Εδώ ο Τσουπ κρατάει το κεφάλι του. Time out για την ΑΕΚ. ...7,9 πριν το τέλος της τρίτης περίοδου. Στο Κατάμε, στο Κίτιο. Στο Κατάμε, στο Κίτιον λοιπόν. Βλέπουμε πολύ όμορφα πλάνα από τις εξέδρες. Η ΑΕΚ λοιπόν έχει την διαφορά στους 9 πόντους και με 8 δευτερόλεπτα πριν το τέλος της τρίτης περίοδου έχει την ευκαιρία να στείλει την διαφορά σε διψήφιο αριθμό, ενώ ο Γρηγόρης έκανε ένα αντιαθλητικό φάουλ στον Γιώργο Παλάρα. Γρηγόρη, σε ακούμε. Λοιπόν, Λουί, είναι μια απόλαυση να βλέπεις τον Μπρέσετ στον πάγκο της ΑΕΚ. Αυτός έδινε τις οδηγίες, αυτός φώναζε, ενθάρρυνε όλους τους συμπαίκτες του. Λοιπόν, γρήγορο κατέβασμα από τον Ιάκωβο τον Παντελή με play για να βγει για τον Μπρέσετ για την τελευταία φάση, για να δούμε όμως. Παντελή, pick and roll με τον Μπαπτίστ, reverse τρίπλα, πάει κοντά στο καλάθι, Ιάκωβος Παντελή κλείνει το τρίτο δεκάλεπτο με την υπογραφή του, 58-47, μεγαλύτερη διαφορά στο παιχνίδι, οι 11 πόντοι και αναμένεται το τέταρτο δεκάλεπτο με μεγάλη αγωνία, τα λέμε σε λίγο. Ακούει, εσύ.
Και πάλι μαζί σας φίλες και φίλοι συνδρομητές της C-Division, 58-47 στο συν 11 για πρώτη φορά στο παιχνίδι και με την μπάλα στην κατοχή των γηπεδούχων. Ο Ιάκωβος Παντελή που στην τρίτη περίοδο είχε 11 πόντους παρακαλώ, 4 παίκτες έχει με διψήφιο αριθμό στο παιχνίδι, Harper, Μπρέζετς και Πέτροβιτς, ενώ Τάιρικ τώρα pick and roll με τον Μπρέζετς, Μπαπτίστ, κλέβει ο Βασίλης ο Κούνας και έχουμε αντιαθλητικό φάουλ. Λουί, Ναι, Γρηγόρη. πραγματικά έχω απορία τι σκέφτηκε εδώ ο Μπατίστ με αυτή την κίνηση που έκανε. Εάν το σταματούσαν απλά δεν θα ήταν αντιαθλητικό γιατί δεν ήταν ο τελευταίος παίχτης. Πολύ σωστά, Γρηγόρη. Απερίσκεπτο μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε το φάουλ του Μπαπτίστ. Βασίλης Κούνας στην γραμμή για 2 βολές. Εύστοχος στην πρώτη, 58-48. Άστοχος στην δεύτερη, στους 10 η διαφορά, κατοχή και πάλι για τον ΑΠΟΕΛ μετά το κλέψιμο του Κούνα και το αντιαθλητικό του Μπαπτίστ. Βασίλης Κούνας στην θέση 1 στον Ρόμπερσον. Παρολίγο να κλέψει ο Μακφάδεν και αυτό κάνει όμως δεν μπορεί να στείλει την μπάλα στα πόδια του Κούνα. Κατοχή και πάλι για τον ΑΠΟΕΛ, 13 δευτερόλεπτα στο ρολόι. Εδώ θα δούμε και πάλι κλέψιμο του Μακφάδεν κάτω από τα πόδια του Κούνα, ο οποίος εδώ κάνει κάτι, σκέφτηκε κάτι απίστευτο, πέταξε την μπάλα στην πλάτη του αντιπάλου. Του βγήκε όμως αστόχησε στο τελείωμα, θύμισε Jason Kidd από παλιά στιγμιότυπα του NBA. Μπρέζετς για τον Παντελή, drive του Ιάκωβου Παντελή, ο οποίος δείχνει ασταμάτητος 60-48 με έναν εκπληκτικό Ιάκωβου Παντελή να φτάνει στους 17 πόντους και την αξιολόγησή του στο 12. Λουί, Ναι, Γρηγόρη. θα θέλετε να συζητήσουμε αν το πάρει η ΑΕΚ ποιος είναι MVP. Όχι, δεν υπάρχει αμφιβολία, όμως υπάρχει πολύς χρόνος ακόμα στο ρολόι. Rebound του Μπαπτίστ, στους 12 διαφορά ο Ιάκωβος Παντελή κρατάει την μπάλα και έχει την ευκαιρία να στείλει σε ακόμα πιο ψηλό βαθμό τη διαφορά με τον Evans τώρα στον Παντελή. Αυτό σκέφτηκε ο κύριος Παπαδόπουλος. Μπρέζετς θα στοχίσει rebound του Evans με τα μακριά χέρια του Evans. Ίσως προσπαθήσουν να σταματήσουν τον μενόμενο Ιάκωβο Παντελή σήμερα. Βασίλης Κούνας, παρολίγο το λάθος που δεν γίνεται. Evans μέσα στον Woods. Αυτό στο hook είναι εύστοχος. Περιπετειώδης τρόπος, εύστοχη όμως η προσπάθεια για τους φιλοξενούμενους. 60-50, η διαφορά πέφτει και πάλι στους 10. Παντελή, ο Τάτ ετοιμάζεται να περάσει. Μακφάδεν παίρνει το screen από τον Μπρέζετς. Έξω για τον Παντελή, ψάχνουν μέσα τον center. Ο Ιάκωβος Παντελή πάει στον drive. Σε μια απίστευτη προσπάθεια. Είναι φανταστικός ο Ιάκωβος Παντελή σήμερα. Κάνει ό,τι θέλει, την αντιπαλιά μήνα 62-50. Και μέσα και έξω στους 19 πόντους. Λουί, Και για να δούμε τι άλλο θα κάνει, σε ακούμε Γρηγόρη. αφού σου αρέσει να παρομοιάζεις με παίχτες του NBA, Russell Westbrook. Πολύ σωστά, για να δούμε τι έχει ακόμη στο καπέλο του ο Ιάκωβος Παντελή. 62-52, Βασίλης Κούνας ποστάρει και τελειώνει την φάση. Ζήτησε αλλαγή ο Ιάκωβος πάντως. Πέτροβιτς ετοιμάζεται να περάσει στο παιχνίδι. Τάιρικ. Πήγαινε ρόλ με τον Μπρέζετς, ο Μπρέζετς και πάλι από την κορυφή και τώρα άστοχος rebound από τον Κούνα. Ο Κούνας θα κάνει τον drive και θα πάει το φάουλ από τον Τάιρικ. 7 και 10 πριν το τέλος του αγώνα, η διαφορά είναι στους 10 πόντους. Για την ΑΕΚ ο Τάτ ετοιμάζεται να περάσει και περνάει στην θέση του Evans. Την ίδια ώρα που ο Ιάκωβος Παντελή πηγαίνει στον πάγκο για να πάρει την θέση του ο Πέτροβιτς. Τάτ στην επαναφορά. Και ο Χάρπερ ετοιμάζεται να περάσει. Δεν προλαβαίνει την αλλαγή ο Χάρπερ. Κούνας. Μένει με τον Πέτροβιτς και για να δούμε αν θα επιχειρήσει τον drive ο Βασίλης Κούνας. Για τον Κακιούτζη. Μέσα στον Woods, αυτός μπροστά στον Μπρέζετς, θα δεχτεί το stop. Η μπάλα πέρασε έξω σύμφωνα με τον κύριο Αναστόπουλο. Σωστή απόφαση, Λουί, ήταν μπροστά στα μάτια μου, γι' αυτό και δεν διαμαρτύρεται ούτε ο Μακφάδεν. Ο Γρηγόρης ήταν πολύ κοντά, η αλλαγή για την ΑΕΚ. Έξω ο Μπαπτίστ, μέσα ο Χάρπερ. 2 μόλις δευτερόλεπτα έχει στην διάθεσή του ΑΠΟΕΛ για να εκτελέσει σε εισαγωγικά την επίθεση με τον
Τάτ στην επαναφορά. Μέσα για τον Κακιούζη, καλή άμυνα του Χάρπερ, καθυστερεί τον Κακιούζη, ο οποίος πάτησε και γραμμή, κατοχή για την ΑΕΚ 6:51 πριν το τέλος του αγώνα. Ταϊρίκ. Πέτροβιτς, μέσα για τον Μπρέζετς. Ταϊρίκ, εκπληκτική σταυρωτή τύπρα στον Κούνα, έξω για τον Μακφάδεν, αυτός μόνος για 3. Η ΑΕΚ που στο δεύτερο ημίχρονο πυροβολεί από την περιφέρεια, 65-52, αναγκάζει τον κύριο Παπαδόπουλο να πάρει time out 6:29 πριν το τέλος του αγώνα. Πρώτο καλάθι του Μακφάδεν στον αγώνα ήταν αυτό. Πρώτο καλάθι για τον Τάιρους Μακφάδεν, σωστή η παρατήρηση του Γρηγόρη. Πάμε για ένα σύντομο break και σε λίγο και πάλι μαζί σας. Και πάλι κοντά σας φίλες και φίλοι, η ΑΕΚ έχει στείλει διαφορά στους 13 πόντους, ενώ βλέπουμε την τελευταία φάση, την assist του Ταϊρίκ στον Μακφάδεν και το τελείωμα του Αμερικανού. Εδώ η αντίδραση του προπονητή του ΑΠΟΕΛ. Τάτ. Ουτς. Κακιούζης. Και πάλι Τάτ. Ρόμπερσον βγαίνει από τα screen, κίνηση, καλή άμυνα του Ταϊρίκ, 4 δευτερόλεπτα για τους φιλοξενούμενους. Ο Τάτ πατώντας την γραμμή για 2, εύστοχος 65-54, στους 11 η διαφορά. Ταϊρίκ κατεβάζει για την ΑΕΚ. Πέτροβιτς ψάχνει τον Μπρέζετς, τελικά θα του δώσει την μπάλα το πόδι του Μιχάλη Κακιούζη. Στέλνει την μπάλα εκτός, νέο 14 για την ΑΕΚ. Με τον Πέτροβιτς στην επαναφορά για τον Ταϊρίκ. Βγαίνει από τα σκριν ο Μακφάδεν. Στον Χάρπερ τώρα, αυτός για 3. Άστοχος ο Χάρπερ, rebound από τον Τάτ, από τον Κακιούζη, και ο Τάτ θα οργανώσει την επίθεση του ΑΠΟΕΛ. Χρησιμοποιεί το screen του Woods. Λάθος και κλέψιμο από τον Πέτροβιτς, ο οποίος φεύγει στον ευθυδιασμό και τελειώνει. Δεν τελειώνει τη φάση, εκπληκτικό stop του Woods στον Χάρπερ. Και ευθυδιασμός τώρα για τον ΑΠΟΕΛ, δίστασε κάπως ο Πέτροβιτς. Ο Εύαντς σε μια εξαιρετικά δύσκολη προσπάθεια. 65-56 και με ένα γρήγορο 4-0 ΑΠΟΕΛ. Στέλνει διαφορά στους 9 και πάλι ήταν με τον Πέτροβιτς να αποφεύγει τον αντίπαλο του. Στον αέρα όμως να μην μπορεί να τελειώσει την φάση. Μετά το time out λοιπόν του ΑΠΟΕΛ δείχνει την διαφορά από διψήφιο αριθμό πόντων στους 9. Ταϊρίκ στον Μπρέζετς και πάλι Ταϊρίκ. Pick and roll με τον Σλοβένο center. Συγγωνία για τον Πέτρο και αυτός προσποιείται και κάνει τον drive με το δεξί, θα τελειώσει και ταμπλό. Πολύ δύσκολη προσπάθεια. 67-56, διαφορά και πάλι στους 11. Τάτ. Άλλο λίγο κλέψιμο από τον Μακφάδεν. Ο Εύαντς μέσα για τον Κακιούζη. Δύσκολη πάσα του Εύαντς στον Κακιούζη. Λάθος από τους φιλοξενούμενους. Και τώρα Ταϊρίκ. Pick and roll με τον Μπρέζετς. Hand off με τον Πέτροβιτς. Μέσα η μπάλα στον center της ΑΕΚ. Αυτός έξω στον Χάρπερ, προσποιείται για 3. Επιτίθεται στον Εύαντς και τελειώνει ο χρόνος. Δεν αντιληφθεί ότι πρέπει να σουτάρει εκεί ο Χάρπερ. Διαφορά παραμένει στους 11 με 4 λεπτά και 11 δευτερόλεπτα. Έξω ο Κακιούζης, μέσα ο Τσούκ. Τάτ.
Κρατάει μπάλα ο Τσάτ, θα ψάξει μέσα τον Τσουπ, καλή άμυνα του Χάρπερ, βγαίνει στο high post εκεί ο Τσουπ, αποθεί τον αντίπαλό του με το σώμα και σκοράρει 67-58. Ιάκωβος Παντελή περνάει στον αγώνα. Ο Τάτ που ετοιμάζει να πιέσει σε όλο το γήπεδο την μπάλα. Ο Μακφάδεν πέρασε εκτός, πιέζει ο Τάτ στον Πέτροβιτς. Έρχεται ο Μπρέζες για το pick and roll. Καλή άμυνα του Evans, δυσκολεύει την προσπάθεια του Πέτροβιτς. 10 δευτερόλεπτα, Χάρπερ θα κάνει τον drive. 5 δευτερόλεπτα για την επίθεση της ΑΕΚ. Πιέζει ο Τσουπ τον Χάρπερ, δύσκολο fade away από τον Χάρπερ. Τρέχει ο Ρόμπερσον στο ευθυνιασμό, πάει κάτω από το καλάθι, πολύ έξυπνη κίνηση του Ρόμπερσον. 67-60 η διαφορά στους 7, ναι Γρηγόρη. Ο Χάρπερ έχει αρχίσει να βοηθά την ΑΕΚ να βγάλει τα μάτια της. Είναι η τρίτη φορά τις τελευταίες 4 επιθέσεις που παίρνει την προσπάθεια μόνος του και κάνει το ένα λάθος πίσω από το άλλο. Γενικά οι τελευταίες 3 επιθέσεις της ΑΕΚ ήταν στατικές εδώ. Μπρέζετς! Άλλο ένα highlight με τον Μπρέζετς να καρφώνει την μπάλα στο καλάθι. 69-60. Εξαιρετικό παιχνίδι από τον Σλοβαίνο Σέντερ, ενώ ο Τάτ θα πάρει το φάουλ. Είχε να δώσει η ΑΕΚ. Τρίτο ομαδικό για την ΑΕΚ, ενώ χαρακτηριστικό είναι ότι σε αυτήν την τέταρτη περίοδο από δεν έχει κάνει φάουλ. Γρηγόρη. Για να παίζεις άμυνα πρέπει να κάνεις και φάουλ, γι' αυτό άλλωστε και η διαφορά είναι στους 9 πόντους και μεγαλώνει παρά να μικρύνει. Γιατί το ΑΠΟΕΛ δεν κάνει φάουλ, ενώ ο κ. Κατσελίδης είναι χαρακτηριστικός στις τελευταίες φάσεις, ζητά συνεχώς από τους παίκτες του να σταματήσουν επιθέσεις με φάουλ. 69-60 το σκορ στους 9 η διαφορά. Τάτ σε μια πολύ δύσκολη προσπάθεια, έρχεται ο Ρόμπερτσον. Μάχες για το rebound, εκεί είναι ο Ιάκωβος Παντελή, ο οποίος θα σημειώσουμε στην προηγούμενη φάση έκανε το τέταρτο του φάουλ. Πιέζει ο Evans, η διαφορά στους 9 και η ΑΕΚ είναι μεγάλο φαβορί για τον τίτλο με 2 και 30 να απομένουν πριν το τέλος του αγώνα. Ταϊρίκ για τον Χάρπερ. Ιάκωβος Παντελή μέσα στον Πέτροβιτς και φάουλ του Τάτ. Μόλις το πρώτο φάουλ για την ομάδα του ΑΠΟΕΛ στην τέταρτη περίοδο. Πέτροβιτς. Εδώ βλέπουμε και πάλι την φάση, σωστό φάουλ. Και από τον Τάτ και από τους διαιτητές. Πρέζετς για τον Ταϊρίκ. Drive του Ταϊρίκ στην γωνία ο Πέτροβιτς. Είναι άστοχος. Μάχες για τον rebound, νικητής ο Τσουπ. Ο οποίος θα τρέξει με την μπάλα. Για τον Ρόμπερσον. Για 3 ο Άντωνι Ρόμπερσον. Είναι άστοχος. Μάχες για τον rebound. Νικητής ο Χάρπερ καθαρίζει την φάση και παίρνει το φάουλ. Σημαντικό rebound αυτό για τον Χάρπερ. Ακούτε τι γίνεται στην αίθουσα Κίτιον. Κατάμε στο γήπεδο. Φανταστική ατμόσφαιρα από τους φίλους της ΑΕΚ. Ταϊρίκ, 2 λεπτά πριν το τέλος του αγώνα. 69-60 στους 9 η διαφορά. Πολύ σημαντική επόμενη επίθεση της ΑΕΚ με τον Ιάκωβο Παντελή να ταλαιπωρεί τον Ρόμπερσον. Φανταστικές τρίπλες, η πάσα του στον Χάρπερ και το τελείωμα. Εκπληκτικός συνεχίζει να είναι ο Ιάκωβος Παντελή. 71-60 στους 11 η διαφορά. Κούνας για τον Τσουπ, μόνος από την κορυφή για 3 με ταμπλό. 71-63 στους 8. Το παιχνίδι 1 και 35 πριν το τέλος. Φάουλα από τον Βασίλη Κούνα για να πάει η ομάδα του λογικά σε απόσταση από το 5ο φάουλ και τις βολές με σκοπό να σταματάνε τον χρόνο. 1 και 33 πριν το τέλος. Ταϊρίκ θα πάρει φάουλα από τον Κούνα και είναι το τέταρτο του Βασίλη Κούνα. ...71-63 θυμίζουμε η διαφορά στους 8. Ταϊρίκ κρατάει την μπάλα.
Και πατάει γραμμή Γρηγόρη ο Τάιρικ. Ναι, ναι. 1 και 23. Time out για τον Νικόλα Παπαδόπουλο. 8 πόντι διαφορά. Πάμε για μια σύντομη διακοπή και σε λίγο και πάλι μαζί σας. Και πάλι κοντά σας φίλες και φίλοι, 71-63 στο +8 η ΑΕΚ, η κατοχή στο ΑΠΟΕΛ. Ο Γρηγόρης ήταν στον πάγκο του ΑΠΟΕΛ στην πιο κρίσιμη επίθεση για τους γαλαζοκίτρινους σε αυτό το παιχνίδι, έτσι. Λοιπόν, επαναφορά από τον Σιζόπουλο, σωστά τα είπε, θα πούμε γρήγορα όμως τις οδηγίες. Σιζόπουλος στην επαναφορά, το σουτ θα βγει από τον Τσούπο, ο οποίος είναι ο πιο ζεστός αυτή τη στιγμή, έπειτα από πάσα του Βασίλη του Κούνα. Εκπληκτικό στόπ με 2 χέρια από τον Χάρπερ. Δεν βγήκε όπως το σχεδιάσαν το play, κάνει την κέρδ κίνηση, ο Ρόμπερσον παίρνει την μπάλα, επιτίθεται, στόπ του Χάρπερ. 21 δευτερόλεπτα στο ρολόι για την ομάδα του ΑΠΟΕΛ, βγαίνει και πάλι ο Ρόμπερσον για 2, αυτή την φορά είναι άστοχος, rebound στην μονομαχία για το rebound. Καλύτερα ο Χάρπερ ήταν αυτός που έβγαλε την μπάλα έξω. Σιζόπουλος, Ρόμπερσον, Τσουπ, Κακιούτης και Κούνας για το ΑΠΟΕΛ. Κρίσιμη επόμενη επίθεση και ο Ρόμπερσον θα πάρει φάουλ. Είχαν ακόμα ένα φάουλ να δώσουν οι παίχτες της ΑΕΚ. Ο Ρόμπερσον που δείχνει να αντιμετωπίζει πρόβλημα. Εδώ βλέπουμε και πάλι τη φάση, σε αυτό το σημείο ίσως γυρίζει το πόδι του ο Ρόμπερσον. Δεν φάνηκε καλά στο replay. Μικρή διακοπή στο παιχνίδι. Γρηγόρη, είναι ο αστράγαλος ή το γόνατο του Ρόμπερσον? Ο αστράγαλος του πρέπει να είναι. Λούι, πάντως, εδώ ρώτησα και τον Βασίλη τον Κούνα, δεν γύρισε κάτι. Πρέπει να ήταν με τον τρόπο που έπεσε περισσότερο. Και για να δούμε. Ενώ βλέπουμε κάποιες από τις καλύτερες φάσεις στο ξεκίνημα του τρίτου δεκαλέπτου. Λούι. Ναι, Γρηγόρη. Να πούμε απλά ότι είδαμε μία από τις ωραιότερες στιγμές του τελικού. Ο Ιάκωβος ο Παντελή αγκάγιασε τον Ρόμπερσον και τον φίλησε. Χαρακτηριστικό του κλίματος που επικρατεί ανάμεσα στους παίχτες των δύο ομάδων, αφού είδε ότι ο αντίπαλος παίχτης αντιμετωπίζει κάποιο πρόβλημα. Το οποίο φαίνεται να είναι και σοβαρό, Γρηγόριο, καθώς ο Ρόμπερσον περνάει έξω, Τσουπ με τον Μπρέζετς, θα κάνει τον drive με ταμπλό, δεν μπορεί να τελειώσει, rebound του Πέτροβιτς και αυτή ήταν η πιο κρίσιμη άμυνα, έχω την εντύπωση, του πρωταθλήματος για την ΑΕΚ. 1 λεπτό και 4 δευτερόλεπτα πριν το τέλος, η ΑΕΚ με τον Ιάκωβο Παντελή, τον κορυφαίο της παίχτη σε αυτό το παιχνίδι, να πηγαίνει στην γραμμή, 2 βολές. Ο Ιάκωβος έχει την ευκαιρία να στείλει διαφορά στους 10 και να κάνει πολύ δύσκολα τα πράγματα για το ΑΠΟΕΛ. Είπαμε στο μπάσκετ όλες οι ανατροπές μπορούν να γίνουν, όμως με 1 και 4 απομένει 8 πόντι διαφορά για τους γηπεδούχους. Όλο και πιο κοντά στον τίτλο η ΑΕΚ, 72-63, εδώ ο Νικόλας Παπαδόπουλος σε μια περιπετειώδη χρονιά για τον ίδιο. Μία στις 2 για τον Ιάκωβο Παντελή. Ακούτε τι γίνεται στην αίθουσα Κύριων. Φανταστική ατμόσφαιρα σε ένα κατάβεστο στάδιο. Τσάτ για 2 από μέση απόσταση. Είναι εύστοχος. 72-65 στους 7 η διαφορά, πιέζει σε όλο το γήπεδο Κακιούζης. Ο Χάρπερ που λέει στον διαιτητή ότι ήταν πολύ κοντά στην επαναφορά ο αντίπαλος. Λουί. Ναι, να πούμε ότι ο Ρόμπερσον σηκώστηκε και κατευθύνεται προς τον πάγκο της ομάδας, ενώ βγήκε και ο Χάρπερ για να περάσει ο Μακφάντεν. Σαφώς ένας παίχτης πιο εύστοχος στη γραμμή. Πέτροβιτς τώρα στην επαναφορά, πιέζει σε όλο το γήπεδο ΑΠΟΕΛ. Πάσα στον Μακφάντεν. Ο Τσουπ πήγε να πάρει κάποιο φάουλ εκεί, μέσα στον Μπρέζετ, αυτός προσποιείται, τελειώνει τη φάση.
74-65 και δεν είναι καθόλου γρήγορα για να πούμε ότι έχουμε πρωταθλητή. Με 45 δευτερόλεπτα να απομένουν τη διαφορά στους 9. Ο Ιάκωβος Παντελή κάνει φάουλ. Είναι μια καλή ευκαιρία Γρηγόρη για να αποθεωθεί κιόλας καθώς περνάει με 5 φάουλ εκτός, έτσι. Ακριβώς, μπορεί να είναι δυσανασχετημένος με το φάουλ του, αλλά νομίζω αυτό που γνωρίζει τώρα είναι όλα τα λεφτά. Ο πρώτος που αλλάζει φανέλα είναι ο Γιώργος ο Παλάλας. Ο Γιώργος Παλάλας που ταλαιπωρήθηκε σε αυτή την χρονιά. Θα περάσει στο παιχνίδι. Δεν ήταν έτοιμος, δεν το περίμενε. Αλλάζει τον αγαπημένο του συμπαίχτη, τον Ιάκωβο Παντελή, συμπαίχτες και στην εθνική οι δυο τους. 74-65. Εύστοχος στην πρώτη βολή ο Τάτ, 74-66. «74-67», μειώνουν στους 7, πιέζουν σε όλο το γήπεδο οι φιλοξενούμενοι και φάουλ στον Παλάλα. Εδώ και πάλι φάση. Δηλαδή, ναι, Γρηγόρη. Χαρακτηριστικό του κλίματος που επικρατεί στον πάγκο της ΑΕΚ. Πήγα να δώσω συγχαρητήρια στον Ιάκωβο τον Παντελή και μου πει δεν έχει τελειώσει τίποτα ακόμη. Αυτό είναι πολύ σωστό, αυτή είναι η αντιμετώπιση ενός επαγγελματία αθλητή. Έχουν δει πολλά τα μάτια όλων μας όσους παρακολουθούμε μπάσκετ και σίγουρα και ο Ιάκωβος με τη σειρά του. 75-67 στους 8 η διαφορά. Τάτ μπερδεύεται. Evans προσποιείται για 3 και πάλι για 3 ο Evans είναι άστοχος. Rebound του Μπρέζετς. 25 δευτερόλεπτα για τον Μακφάντεν, ο οποίος τρέχει να πάρει το φάουλ. 22 δευτερόλεπτα. Τώρα μπορείς να συγχαρείς και τον Ιάκωβο, Γρηγόρη. Νομίζω ναι, αν με αφήσουν. Στις βολές ο Μακφάντεν, ακούτε τι γίνεται. Η πόλη της Λάρνακας θα γιορτάσει σήμερα το δεύτερο τίτλο της ΑΕΚ σε 3 χρόνια. Είναι η τρίτη φορά που τίθενται αντιμέτωπες οι δύο ομάδες. Τρίτη συνεχόμενη φορά. Άστοχος στην δεύτερη ο Μακφάντεν. Διαδικαστικού χαρακτήρα τα τελευταία δευτερόλεπτα. Ο Evans θα εκμεύσει ένα σουτ. Rebound του Μακφάντεν. Δεν θα κάνουν φάουλοι παίχτες του ΑΠΟΕΛ. Ο Μακφάντεν θα περάσει το κέντρο και τα πανηγύρια ξεκινάνε. Η ΑΕΚ Λάρνακας είναι η πρωταθλήτρια της Κυπριακής Καλαθόσφαιρας για την περίοδο 2014-2015. Να αφήσουμε τον φυσικό ήχο και τα πανηγύρια των φίλων της ΑΕΚ να μιλήσουν για λίγο. Βλέπετε τι γίνεται. Πανέμορφες στιγμές, οι φίλοι της ΑΕΚ έδωσαν δυναμικά το παρόν τους και δικαιώθηκαν, έκαναν το στάδιο της Λάρνακας καυτή έδρα και πήραν την νίκη που μετρούσε περισσότερο σε αυτή την σειρά. Είπαμε νωρίτερα και στον βοηθό προπονητή της ΑΕΚ ότι δεν είχαν κερδίσει ακόμη το ΑΠΟΕΛ στην έδρα τους, το κάνουν σήμερα στον πιο κρίσιμο αγώνα. 76-67